θα κάνω μια κατάθεση σε παγκόσμια πρώτη. Και αν ήμουν γιατρός, θα ζητούσα να με προτείνετε για βραβείο Νόμπελ ιατρικής. Θα εισηγηθώ το φάρμακο. Ποιο είναι το φάρμακο εκείνο που θα μας απαλλάξει από το φόβο του θανάτου? Είναι πολύ απλό. Ξέρετε γιατί φοβόμαστε το θάνατο? Διότι αγαπάμε τη ζωή, θα μου πείτε. Και ξέρετε γιατί αγαπάμε τη ζωή? Διότι είμαστε πολύ δεμένοι με τη ζωή. Ο καθένας από εμάς δηλαδή τη ζωή τη βλέπει σαν μια μοναδική αξία. Είναι δεμένο. Σε τελική ανάλυση μιλάμε για έναν ηθικό εγωισμό. Ο εγωισμός μας είναι αυτή η αιτία που μας κάνει και φοβόμαστε το θάνατο. Δεν είναι σαφές αυτό που σας λέω σε πρώτη οπτική, διότι τον εγωισμό πρέπει να τον δούμε διαφορετικά. Να τον δούμε σαν μια μετεξελιγμένη κατάσταση στον ηθικό χώρο, στην ιστορία, στον πολιτισμό, στην ανθρώπινη ζωή, μια μετεξελιγμένη κατάσταση αυτού του φαινομένου που στη φύση το λέμε ορμή προς διατήρηση του είδους. Όταν λέμε αυτός είναι ένας πανίσχυρος νόμος, όπως ξέρετε, η ορμή προς διατήρηση του είδους, να σωθεί όσο γίνεται, έχει μεριμνήσει η φύση γι' αυτό. Το κάθε είδος, η κάθε μονάδα του είδους, ο κάθε άνθρωπος, το κάθε πουλί, το κάθε λαγός, να ζήσει όσο γίνεται περισσότερο χρόνο. Είναι μέρημνα της φύσης, νόμος φυσικός. Η αρχή προς διατήρηση του είδους, σε συνδυασμό βέβαια με την αρχή προς διαιώνιση, να πολλαπλασιαστεί το είδος. Αυτό το πράγμα τι σημαίνει για σας, τους γιατρούς, απλώς? Όταν πέσει ένα σαρίδι στο μάτι μου, κλείνει αυτόματα. Είναι άμυνα της φύσης να σωθεί. Το αίσθημα του πόνου γνωρίζετε φιλοσοφικά εσείς ότι είναι ένα μήνυμα. Όταν αισθανθώ πόνο στο χέρι, με ειδοποιεί η φύση, ο οργανισμός, εδώ έχεις πρόβλημα. Πρόσεχε να το αποκαταστήσεις, γιατί αυτό το πρόβλημα μπορεί να γίνει οξύτερο και να σε διαλύσει και να σε αφανίσει ολόκληρο. Ειδοποιεί. Από εδώ θα ξεκινήσουμε. Ορμή προς διατήρηση του είδους σε φυσικό επίπεδο σημαίνει εγωισμός. Το κάθε είδος να σωθεί όσο γίνεται περισσότερο. Όταν δούμε σωστά τη μεταξελικτική πορεία και πάμε πια στα ηθικά φαινόμενα και λέμε πια εγωισμός με την έννοια που το περιγράφουμε, σημαίνει ότι αγαπάμε τόσο πολύ τον εαυτό μας που δεν μπορούμε να τον συλλάβουμε αποκομμένο από τη φύση. Γιατί θάνατο σημαίνει ουσιαστικά αποκοπή από τη φύση. Όταν πεθαίνω σημαίνει θάνατος ανέστητον. Στερούμε όλα αυτά που λέμε, χάνω κάθε επαφή με τη φύση κλπ. Επομένως, το φάρμακο που θα μας γιατρέψει από τον πόνο του θανάτου μια για πάντα, και αυτό θα επιτευχθεί με την διαβίου φιλοσοφική δίαιτα, γι' αυτό λέει ο Πλάτων και το τεθνάνε αυτής οίκης τα φοβερών. Μάλιστα ο Πλάτων φτάνει και πιο πέρα και λέει ότι όταν είναι σωστή αυτή η συμπεριφορά μας, όχι μόνο δεν φοβόμαστε το θάνατο, αλλά φτάνουμε κάπου να γίνουμε και ερασιτάνατοι, να αγαπήσουμε το θάνατο. Λοιπόν, όσο περισσότερο μπορέσουμε και αποσβέσουμε αυτόν τον εγωισμό και φτάσουμε στο σημείο ο καθένας αμονάδα να δει ότι είμαι κι εγώ ένα πλάσμα, ένα στοιχείο όπως όλα τα άλλα της φύσης, όπως ένα κυπαρίσι, όπως μια πέτρα, όπως μια κρίνη, μια πηγή, ένα όρος. Ο ημιτός δεν υπήρχε πριν από 7 εκατομμύρια χρόνια, γεννήθηκε και δεν θα υπάρχει μετά από 10 εκατομμύρια χρόνια, θα έχει διαλυθεί. Τα Ιμαλάια, ξέρετε, γίνανε χθες στην ηλικία της γης, στην εποχή των τρίτων νεοαλπικών ορογενέσεων που λένε πριν από 23 εκατομμύρια χρόνια. Τι είναι αυτό? 2 λεπτά, καθώς γνωρίζουμε ότι η γη έχει ηλικία 4 δισεκατομμύρια 600 εκατομμύρια χρόνια. Λοιπόν, εάν μπορέσουμε να αποστασιοποιηθούμε από τον εαυτό μας και να μην έχουμε αυτό το δεσμό και να δούμε τον εαυτό μας ο καθένας σαν ένα κομμάτι της φύσης, τότε θα φτάσουμε στο σημείο και δεν φοβόμαστε το θάνατο. Είναι το μόνο φάρμακο.